έκανα χθες? Today we're learning 50 Greek verbs in simple past tense. Do you speak Greek? Καλημέρα, καλημέρα, είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Τι έκανες χθες? Πώς πέρασες? 2 τέλειες ερωτήσεις για να ξεκινήσεις μια ψηλή κουβέντα στα ελληνικά. Για να απαντήσεις χρειάζεσαι ρήματα. Ρήματα στον αόριστο. Σήμερα θα σε πάρω μαζί μου στη χθεσινή μου μέρα για να σου μάθω 50 ελληνικά ρήματα στον αόριστο. Στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα δωρεάν PDF με όλα τα ρήματα που θα χρησιμοποιήσω σε αυτό το βίντεο. Ο αόριστος περιγράφει μία πράξη που έγινε για μια στιγμή στο πρόσφατο παρελθόν. Χθες ήταν Πέμπτη και ήταν μια δύσκολη μέρα γιατί είχα πολλά πράγματα να κάνω. Πώς ήταν η χθεσινή μου μέρα? Έλα. Ξύπνησα κατά τις 8:30 το πρωί και αμέσως άνοιξα το παντζούρι για να μπει λίγο φως στο σπίτι. Βέβαια, ο καιρός ήταν χάλια. Είχε συννεφιά, είχε κρύο και έβρεχε. Μετά άναψα τα λαμπάκια στο χριστουγεννιάτικο δέντρο και έπλυνα τα δόντια μου. Μετά έφτιαξα ένα καφεδάκι, ένα εσπρεσάκι και κάθισα μισή ωρίτσα να το απολαύσω. Μετά, αφού έβαλα τα σκουλαρίκια μου, ήμουν έτοιμη να συμμαζέψω το σπίτι. Καλημέρα, καλημέρα. Πάμε να συμμαζέψουμε αυτό το χάος. Μάζεψα πρώτα τα ρούχα από το σαλόνι μου που τα είχα μέσα για να στεγνώνουν γιατί έξω έβρεχε και μετά μάζεψα τις κουβέρτες και έστρωσα τα ριχτάρια στον καναπέ. Και μετά σκούπισα λίγο με την ηλεκτρική σκούπα. Κάθε μέρα σκουπίζω. Τέλεια, τα μάζεψα όλα, πάω να ετοιμαστώ γιατί έχω meeting. Προσοχή, τα ρήματα που τελειώνουν σε ζω ή νο στον αόριστο θα τελειώνουν σε σα. Διαβάζω, διάβασα. Χαλαρώνω, χαλάρωσα. Κάθισα μπροστά στον υπολογιστή μου, τον άνοιξα και άνοιξα το meeting μου στο Zoom. Είχαμε το small talk flow το πρωί. Καλημέρα, καλημέρα. Όλα καλά? Καλημέρα. Έτσι, δυνατά. Καλημέρα. Σας περιμένω απόψε στο τελευταίο meeting της εβδομάδας. Καλό Σαββατοκύριακο, καλά να περάσετε και see you, τα λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ, καλό απόγευμα. Φιλάκια, bye. Γεια. Αφού τελείωσε το meeting, φόρτισα την κάμερά μου
και αποφάσισα να βγω έξω. Έβαλα το χοντρό μπουφάν μου γιατί είχε αρκετό κρύο και έφυγα από το σπίτι. Πέταξα τα σκουπίδια στους κάδους και πήρα μαζί μου και μια ομπρέλα σε περίπτωση που βρέξει. Περπάτησα μέχρι το σούπερ μάρκετ. Μπήκα στο σούπερ μάρκετ και είχε πολύ κόσμο. Αμέσως πήρα το καλάθι μου. Μόλις μπήκα στο σούπερ μάρκετ, κατάλαβα ότι δεν έφαγα πρωινό και έτσι πήρα ένα κουλούρι που δεν το έφαγα ποτέ. Αγόρασα σάλτσα για τα μακαρόνια και το αγαπημένο μου τυρί. Στο ταμείο είχε αρκετό κόσμο, αλλά τα κατάφερα. Αφού έφυγα από το σούπερ μάρκετ, είδα λίγο τα χριστουγεννιάτικα μαγαζιά και πήγα να πάρω ένα καφεδάκι. Καλημέρα. Θέλω ένα καπουτσίνο μέτριο, διπλό με στέβια. Πλήρωσα. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Και αφού το πήρα, βγήκα έξω και κάθισα λίγο εκεί να πιω μια-δυο γουλιές. Και μετά σιγά σιγά έφυγα για το σπίτι. Τα ρήματα που τελειώνουν σε φο ή εβο, στον αόριστο θα τελειώνουν σε ψα. Γράφω, έγραψα, δουλεύω, δούλεψα. Προσοχή στα δισύλλαβα ρήματα, σε αυτά που έχουν δύο συλλαβές. Στον αόριστο χρειάζονται ένα στην αρχή. Φτιάχνω, έφτιαξα. Είχα όμως πολλή δουλειά στον υπολογιστή. Έπρεπε να ετοιμάσω τις δραστηριότητες για το τελευταίο meeting της ημέρας. Αφού τις ετοίμασα, έκανα ένα μπανάκι, λούστηκα, έλουσα τα μαλλιά μου και τα στέγνωσα με το πιστολάκι. Μετά χτύπησε το κουδούνι και ήταν ο courier. Καλησπέρα. Χαίρετε. Που έφερε κάτι που παρήγγειλα. Αγόρασα ένα καινούριο μικρόφωνο για τον υπολογιστή και ήμουν πολύ ενθουσιασμένη. Μετά πίνασα λίγο και έτσι μαγείρεψα. Έφτιαξα κοτόπουλο με πατάτες στον φούρνο. Στο μεταξύ έβαλα και ένα πλυντήριο και άπλωσα τα ρούχα στο μπαλκόνι. Τραγούδισα και λίγο. Είχε λίγο κρύο στο μπαλκόνι. Και συνέχισα τη δουλειά στον υπολογιστή.
έπρεπε να φτιάξω το υλικό της επόμενης εβδομάδας. Δοκίμασα λίγο και το καινούριο μικρόφωνο. Δούλεψα υπερβολικά στον υπολογιστή, κουράστηκα πάρα πολύ, η ώρα έχει πάει 5. Δύσκολη μέρα. Μετά κουράστηκα πάρα πολύ και νίσταξα, ήθελα να κοιμηθώ. Πήρα μία κουβέρτα και ξάπλωσα λίγο στον καναπέ. Χαλάρωσα καμιά ωρίτσα. Και ήρθε η ώρα για το meeting. Από Δευτέρα! Ναι, από Δευτέρα τώρα, έτσι, Πέμπτη είναι σήμερα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο τελευταίο meeting της εβδομάδας. Αυτήν την εβδομάδα μιλάμε για το μέλλον. Τελειώσαμε για σήμερα. Τα ρήματα που τελειώνουν σε άο, ο, στον αόριστο θα τελειώνουν σε ίσα ή άσα. Μιλάω, μιλώ, μίλησα. Πεινάω, πίνασα. Αφού τελειώσαμε το μάθημα, ήπια ένα ζεστό τσαγάκι και είδα στο Netflix το τελευταίο επεισόδιο του Stranger Things. Αυτή λοιπόν ήταν η χθεσινή μου μέρα. Γράψε μου στα σχόλια εσύ τι έκανες χθες και μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF. Αν θέλεις να συμμετέχεις και εσύ στα meetings του Do You Speak Greek, σε περιμένω στην κοινότητά μου. Ξεκινάω στις 12 Ιανουαρίου. Like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!